Καλησπέρα. Καταρχάς να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα της Λιβαδιάς. Πολλά συγχαρητήρια και σε εμάς, γιατί ξέραμε όλη τη βδομάδα πόσο δύσκολο θα είναι αυτό το παιχνίδι. Είχαμε να κάνουμε με παιδιά που είναι καταξιωμένα σε πολύ ψηλότερες κατηγορίες και για τον λόγο αυτό πρέπει να βάλουμε πολύ σκληρά τα κορμιά μας, να πετύχουμε μεγάλα σουτ και να ακολουθήσουμε πιστά το πλάνο του προπονητή. Νομίζω το καταφέραμε σε πολύ μεγάλο βαθμό και πήραμε μία νίκη που μπορεί σε μερικούς να ακούγεται ότι είναι πολύ μεγάλη, αλλά για μας είναι μία ακόμα νίκη για τους μικρούς στόχους που έχουμε θέσει μέχρι το τέλος της χρονιάς. Κάποια ερώτηση στον κύριο Παπαδίου? Εντάξει, κάθε εβδομάδα ο coach μας σωθεί να πετύχουμε περισσότερα πράγματα. Δεν έχουμε θέσει κάποιον στόχο πολύ μακριά, αλλά πετυχαίνοντας πολύ μικρούς στόχους, αυτό μας έχει εξηγήσει από την αρχή της προετοιμασίας, μπορούμε να καταφέρουμε πολλά. Νομίζω πως κινούμαστε στη σωστή κατεύθυνση, δουλεύουμε και νομίζω υπάρχει εμπιστοσύνη από όλους προς όλους για να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστούμε. Κάποια άλλη ερώτηση? Όχι, ευχαριστούμε πολύ τον Παπαδίου. Δίνουμε το λόγο στον κύριο Λιώργα από την πλευρά του Εθνικού. Κάνετε το σχόλιο σας και από εκεί πέρα, αν θέλουμε ερωτήσεις, συνάδελφοι. Λοιπόν, συγχαρητήρια στον Απόλλωνα. Συγχαρητήρια στον Απόλλωνα και Ερσεδίκια. Παίξαν πολύ καλά. Μπράβο τους. Εμείς καταφέραμε στους 12 παίκτες που έχουμε και οι δύο είναι, ξέρω εγώ, κάτω από 20 χρονών, δηλαδή στους 10 παίκτες που έχουμε, να τελειώσει το παιχνίδι και να έχουμε 5 τραυματίες. Μεγάλη επιτυχία. Μπράβο μας. Τώρα για αυτό που λέει για αυτό που είπε ο αθλητής σας ότι είναι καταξιωμένοι παίκτες, σίγουρα είναι καταξιωμένοι, αλλά εδώ στη ζωή και ειδικά στον αθλητισμό δεν μετράει ποιος ήσουν χτες, μετράει ποιος είσαι σήμερα. Και σήμερα ο Εθνικός Λιβαδιάς δεν φαίνεται να πολύ αντέχει. Λοιπόν, θα δούμε τι θα κάνουμε. Είναι τραγικό να μπαίνει στα αποδυτήρια και να έχεις 5 υγιείς παίκτες και άλλους 5 με προβλήματα. Λοιπόν, αυτά συγχαρητήρια στον coach για τη δουλειά του και στον Απόλλωνα. Κάποια ερώτηση στον κύριο Λιώργα? Όχι μόνο για το σημερινό παιχνίδι, σας βαραίνει ενώ συνολικά το Εθνικό Λιβαδιάς ότι όλο αυτό ο περίγυρος του Εθνικού Λιβαδιάς είναι μια ακριβή ομάδα που έχει χτίσει για να ανέβει. Ψάξτε για το δεύτερο, πολύ δεν είναι έτσι, που είναι η ομάδα που είναι το μεγάλο φαβορί. Ή δεν είναι έτσι, δηλαδή πείτε μας εσείς πώς είναι τα πράγματα. Κοίτα, εάν η ομάδα είχε τους παίκτες αυτούς που αποφάσισε να πάρει το καλοκαίρι να είναι υγιείς, τότε θα μπορούσα να το δεχτώ αυτό. Αλλά δυστυχώς αυτό δεν ισχύει. Δηλαδή, όπως είδατε σήμερα, ο Κυρίτης στο δεύτερο μήχρονο δεν έπαιξε δευτερόλεπτο. Ο Βεργίνης ήταν το πρώτο παιχνίδι που έπαιξε και στην πραγματικότητα δεν χρησιμοποιήθηκε στο δεύτερο μήχρονο, παρά μόνο μπήκε στα τελευταία 3 λεπτά σε μια κίνηση απελπισίας. Εντάξει, αυτοί οι δύο, οι παίκτες που είπα τώρα, υποτίθεται ότι είναι οι βασικοί παίκτες οι οποίοι κάνουν τη διαφορά στην κατηγορία. Οι άλλοι παίκτες που έχουμε δεν νομίζω ότι είναι, ξέρεις, πολύ καλύτεροι από αυτούς τους παίκτες που έχει ο Απόλλων Πατρών ή οποιαδήποτε άλλη ομάδα. Επίσης, το γεγονός ότι η ομάδα κάνει προετοιμασία με κάποιους φαντάρους, αυτό το έχω ξαναπεί πολλές φορές, αυτό δημιούργησε ένα πρόβλημα. Και συνεχίζει να το δημιουργεί. Γιατί, ας πούμε, για παράδειγμα, ο Καλογερίας αυτή τη εβδομάδα έκανε 3 προπονήσεις λιγότερες. Έτσι. Με αποτέλεσμα, όταν μπαίνει να παίξει μέσα, να είναι. Τώρα αυτά ακούγονται σαν δικαιολογίες και δεν θέλω να μειώσω το έργο του, το δίκαιο της νίκης του Απόλλωνα. Δεν είναι δικαιολογία όμως, είναι πραγματικότητα. Δηλαδή, για να δεχτώ ότι ο Εθνικός Λιβαδιάς είναι φαβορί και να δούμε πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτό το στρες, πρέπει αυτοί οι παίκτες που πάρθηκαν για να είναι φαβορί να είναι υγιείς. Άμα δεν είναι υγιείς, άμα πέσω με τον Ζαρμακούπη 35 λεπτά, ο Ζαρμακούπης δεν είναι ο παίκτης που θα. Με όλο το σεβασμό, δηλαδή ο άνθρωπος κάνει τρομερή προσπάθεια και δηλαδή, αλλά αυτή τη στιγμή, ξέρω εγώ, σε όλο το δεύτερο ημίχρονο η μεγαλύτερη απειλή που είχε να αντιμετωπίσει ο coach ήταν ο Ζαρμακούπης. Εντάξει. Κάποια άλλη ερώτηση, κύριε Στερής? Μήπως τους έχετε πιέσει λίγο τους παίκτες, γιατί κάποια στιγμή σας είδαμε εσάς προσωπικά να αποθείτε έναν παίκτη σας. Δηλαδή, μήπως τους πιέζετε κι εσείς? Εσείς τι λέτε, να τους πιέζω ή να μην τους πιέζω? Εγώ βλέπω ότι τους πιέζετε. Μπράβο, αυτό κάνω. Ξέρετε πόσα χρόνια είμαι προπονητής, κύριε? Ξέρετε ποιος είμαι? Ξέρετε πόσα χρόνια είμαι προπονητής? Ξέρω. Δεν ξεκίνησα τώρα. Λοιπόν, ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε κύριε Αστερή. Κάποια άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε κύριε Λιώνα. Να είστε καλά. Λοιπόν, coach. Καλή συνέχεια, coach. Καλή συνέχεια. Και σιδερένει όλοι. Θα συνεχίσουμε. Αποτελεί μόνο το παιδί που χτύπησε ο Σιδέρης στο σοβαρό. Δεν ξέρω, θα δούμε. Προς το παρόν φαίνεται να γίνει σοβαρό. Καλή επιστροφή. Γεια σας, καλή επιστροφή. Ο κύριος Ψυχογιόπουλος για το σχόλιο για να ερωτήσει κύριε coach. Καταρχάς, να πω συγχαρητήρια στα παιδιά της Λιβαδιάς. Συμφωνώ απόλυτα με τον Φώτη, είναι καταξιωμένοι παίκτες. Είναι παίκτες που έχουν παίξει Α1, έχουν παίξει Α2 και κατά την προσωπική μου άποψη, επειδή όπως έχω ξαναπεί το πρωτάθλημα θα κρυφθεί στο τέλος, τον Απρίλη, ό,τι και να έχει γίνει σε αυτά τα μάτς τώρα, είναι το πρώτο φαβορί. Όπου όσες ήττες και να κάνουν μέχρι να βρεθούν, γιατί είναι και αυτή μια ομάδα, είναι το πρώτο φαβορί. Για να απαντήσω λίγο εκτενέστερα στην ερώτηση που έκανε Στάκη στο Φώτη, αυτό με τους στόχους είναι κάτι που έχω πει από την πρώτη μέρα. Είμαι άνθρωπος των στόχων, πιστεύω πάρα πολύ στους στόχους. Πιστεύω ότι ο άνθρωπος μπορεί να κατακτήσει τα πάντα, αλλά άμα ξεκινήσεις να κατακτήσεις τα πάντα, είναι ένα τεράστιο βουνό και είναι αδύνατο να το διαχειριστείς. Αν όμως ασχολείσαι με το επόμενο βήμα ή και το μεθεπόμενο βήμα κάθε φορά, ένα βήμα, στο τέλος θα φτάσεις να κατακτήσεις τα πάντα. Και το βήμα που κοιτάζει τώρα ο Απόλλωνας να πετύχει είναι να δημιουργήσει αυτοματισμούς. Είναι κάτι που λέει το καλοκαίρι. Πρέπει να γίνονται κάποια πράγματα αυτόματα, το πώς θα βάζουμε τα κορμιά μας στην άμυνα, το πώς θα πηγαίνουμε στις διεκδικήσεις στο rebound. Σήμερα νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ εμφανές ότι τις τελευταίες εβδομάδες έχουμε δουλέψει πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι, στο πώς θα μπουν τα κορμιά στα rebound. Αν θυμάστε στο μάτς με το Χολαργό, είχαμε τρομερό πρόβλημα και η ομάδα της Λιβαδιάς είναι πολύ καλύτερη από το Χολαργό σε αυτό το κομμάτι. Είναι τα παιδιά κορμιά, επιθετικοί rebounder και νομίζω σήμερα το ελέγξαμε σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό το κομμάτι, βάζοντας τα κορμιά μας. Άρα λοιπόν αυτός είναι ένας μικρός στόχος, όπως πολλοί ακόμα που έχουμε θέσει. Και νομίζω ότι τα παιδιά, επειδή δουλεύουν πάρα πολύ καλά, είναι αφοσιωμένα και έχουν το μυαλό προσγειωμένο, θα τους πετύχουμε όλους σιγά-σιγά. Η σημερινή νίκη, αν ήταν ένα φυσιολογικό πρωτάθλημα πριν από κάποια χρόνια, θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί είναι ενάντια σε μια ομάδα που είναι το αδιαφιλονίκιο φαβορί. Αλλά με το φορμάτ αυτού του πρωταθλήματος είναι μια απλή νίκη, τίποτα άλλο. Οπότε το μόνο ουσιαστικά που έγινε σήμερα είναι το ότι είδαμε ότι κάποια πράγματα μπορούμε να τα κάνουμε και δεύτερον δείξαμε σε όλους και στους εαυτούς μας ότι ο Απόλλωνας μπορεί να τους κερδίσει όλους. Άρα λοιπόν νομίζω αυτό πρέπει να μας δώσει αυτοπεποίθηση για τη συνέχεια και να πάμε στα επόμενα παιχνίδια να πατήσουμε πάνω σε αυτά που έχουμε χτίσει και να φτιάξουμε και τα επόμενα. Κάποια άλλη ερώτηση? Κύριε Στερής. Το μπάσκετ δεν είναι μόνο ο αθλητισμός, είναι και η συμπεριφορά. Πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια για τη συμπεριφορά του παίκτη σας που κάθισε για να ολοκληρωθεί ολόκληρη συνέντευξη και πώς κρίνεται τη συμπεριφορά του προπονητή, του αντίπαλου προπονητή που δεν κάθισε να σας ακούσει. Κοιτάξτε, δεν έχω πρόβλημα. Τον coach Λιώκα τον σέβομαι πάρα πολύ. Είναι καταξιωμένος, έχει πετύχει πάρα πολλά πράγματα. Ξέρει πάρα πολύ το παιχνίδι. Τώρα, φυσικά, μετά από μια ήττα, ο καθένας το διαχειρίζεται όπως θέλει. Νομίζω αυτή την ερώτηση πρέπει να τεθεί στον κύριο Λιώκα. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν είχα κάποιο πρόβλημα με τη συμπεριφορά του coach. Και δεν έχω και κανένα πρόβλημα με την αποχώρηση του από τη συνέντευξη. Ευχαριστούμε πολύ. Άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε και τους δύο και τους συναδέλφους. Καλή συνέχεια, παιδιά.